άρχισε να χάνει την αρχική σημασία της. Άνθρωπος ήταν και ο βασανιστής. Άνθρωπος όμως ήταν και εκείνος που δεν δίστασε να σταθεί μπροστά στα 6 του φέκια και να πεθάνει τραγουδώντας για τη ελευθεριά του. Αν θέλεις να λέγεις άνθρωπος, δεν θα πάψεις ούτε στιγμή να αγωνίζεσαι για την ειρήνη και για το δίκαιο. Θα βγεις στους δρόμους, θα μονάξεις. Τα χείλια σου θα ματώσουν από τις φωνές. Το πρόσωπό σου θα ματώσει από τις φέρες. Μα ούτε βήμα πίσω. Κάθε κραυγή σου μια πετριά, στα τζάμι και το πολεμοκάπηλο. Κάθε χειρονομία σου σαν να γκρεμίζει την αδικία. Και πρόσεξε, μην ξεχαστείς ούτε στιγμή. Έτσι λίγο, να θυμηθείς τα παιδικά σου χρόνια. Αφήνεις χιλιάδες παιδιά να κομματιάζονται την ώρα που παίζουν ανίποτα στις πολιτείες. Μια στιγμή αν κοιτάξεις το ηλιοβασίλευμα. Αύριο οι άνθρωποι θα χάνονται στη νύχτα του πολέμου. Έτσι και σταματήσεις μια στιγμή να ονειρευτείς. Εκατομμύρια ανθρώπινα όνειρα θα γίνουν στάχτη κατά τις οβίδες. Δεν έχεις καιρό. Δεν έχεις καιρό για τον εαυτό σου, αν θέλεις να λέγεις άνθρωπος. Αν θέλεις να λέγεις άνθρωπος, μπορεί να χρειαστεί να πεθάνεις για να ζήσουν οι άλλοι. Θα πρέπει να μπορείς να πεθάνεις ένα οποιοδήποτε πρωινό. Θα γράψεις στον τοίχο την ημερομηνία, τα αρχικά του ονόματός σου και μια λέξη. Ειρήνη. Σαν να έγραφες όλη την ιστορία της ζωής σου. Να μπορείς να πεθάνεις ένα οποιοδήποτε πρωινό. Να μπορείς να σταθείς μπροστά στα 6 τουφέκια, σαν να στεκόσουν μπροστά στο ολάκερο το μέλλον. Να μπορείς απάνω από την ομοφροντία που σε σκοτώνει, εσύ να ακούς τα εκατομμύρια των απλών ανθρώπων που τραγουδώντας πολεμάνε για την ειρήνη. Εάν θέλεις να λέγεις άνθρωπος. Νοέμβριος-Δεκέμβριος 1975, 2 χρόνια μετά. Η Χούντα έχει πέσει. Οι υπεύθυνοι για το αιματοκύλισμα του Πολυτεχνείου παίρνουν αποδίκη. Κατηγορούνται 32 άτομα. Μεταξύ αυτών, οι 2 τύρανοι Γεώργιος Παπαδόπουλος και Δημήτρης Ιωαννίδης, στρατιωτικοί, αστυνομικοί και πράκτορες. 20 μόνο από αυτούς καταδικάστηκαν σε φυλάκιση. Οι ποινές θεωρήθηκαν επίοικείς από τον πολιτικό κόσμο και τους φοιτητές.
Το ποίημα του Γιώργου Σεφέρη επί Ασπαλάθων δημοσιεύτηκε την περίοδο της δικτατορίας από την εφημερίδα Βήμα. Μιλάει για την τιμωρία που υπέστη στον κάτω κόσμο ένας τύραννος, ο Αρδιαίος. Όταν πλήρωσε την ποινή που επιβαλόταν στους αδίκους, ετοιμαζόταν να βγει στο φως. Την ίδια ώρα, άντρες άγριοι και όλο φωτιά, αφού του έδεσαν τα χέρια, τα πόδια και το κεφάλι, άρχισαν να το σέρνουν έξω από τον δρόμο και να το ξεσκίζουν επάνω στα ασπαλάθια, σε κάτι θάμνους δηλαδή, με μεγάλα γκάθια, και σε όλους όσους περνούσαν από εκεί, εξηγούσαν τις αιτίες που τα παθαίνουν αυτά και έλεγαν πως πηγαίνουν να τους ρίξουν στα τάρταρα. Τον ωραίο φασούλιο, μέρη εκείνη το απελπισμό. Πάλι στην κάρτα. Οι μπροστά πράσινα φύλλα, γύρω στις κουδιασμένες πέτρες, το κόκκινο χώμα και σφάλατη, δείχνοντας έτοιμα τα μεγάλα τους βελόνια, τους γύφρους ηχούς. Απόμακρα οι αρχαίες κολόμπες, χορδές μιας άρτας, που ακόμα. Γαλήνη. Τι μπορεί να μου θύμισε τον Αρδιαίο εκείνον? Μια λέξη στον πλάτο να χαρώ, χαμένη στο μυαλό τα πλάκια. Το όνομα του κίτρινου θάμνου δεν άλλαξε από εκείνους τους καιρούς. Το βράδυ βρήκα την περικοπή. Τον έδωσε χειροπόδαρα, μας λέει. Τον έριξα χάμω και τον έκταρα. Τον έσυρα παράμερα και τον ξέσπασα απάνω στους εγκαθερούς ασφάλτους. Και πήγαν και τον πέταξαν στον τάρταρο, κουρέλιο. Έτσι, στον κάτω κόσμο, πλέρωνε τα κτήματά του. Ο κύριος Αρδιαίος, ο Πανάθλιος Τύρανος.